Καλώς ήρθατε στην άλλη πλευρά. Το νέο μας εγχείρημα. Ονομάζομαι Αριστίδης Βοκοστόπουλος και είμαι φοιτητής διδακτορικός στο Λονδίνο, με την ασχολία μου στην πολιτική να ξεκινάει κάποια στιγμή το 2022. Λίγα λόγια κιόλας από τον συμπαρουσιαστή μου. Ευχαριστώ πάρα πολύ, Άρη. Εγώ είμαι ο Ριτ Βαλτίμο. Είμαι επικεφαλής σχεδίασης έργων αειφόρου ανάπτυξης και η σχέση μου με την πολιτική είναι από όταν θυμάμαι τον εαυτό μου, αλλά στην ενεργό, ας πούμε, πολιτική με τα κοινά, από το 2019, από όταν και ασχολούμαι περισσότερο με τον ΣΥΡΙΖΑ Προοδευτική Συμμαχία και αυτή τη στιγμή είμαι και στην Κεντρική Επιτροπή του κόμματος. Αυτό το νέο εγχείρημα περιμέναμε πώς και πώς, το οργανώνουμε 2-3 μήνες τώρα για να το παρουσιάσουμε. Στόχος αυτής της προσπάθειας είναι να συνομιλήσουμε, να συνδιαλεγούμε, να αλλάξουμε απόψεις, γιατί πρέπει να δούμε και την άλλη πλευρά. Πολλές φορές είναι δύσκολο να το δούμε, ειδικά όταν γίνεται τόσο polarized. Αλλά πριν ξεκινήσουμε να δούμε ποιανού πλευρά είναι ποιανού, καλό θα είναι να πούμε λίγα λόγια για το ποια θα είναι τα θέματα συζήτησής μας εντάχει. Θα ξεκινήσουμε με το Ιράν. Δεν μπορούμε να το αφήσουμε ασχολίαστο. Μας επηρεάζει είτε σε διεθνές είτε σε εθνικό επίπεδο. Θα σχολιάσουμε μετά την ψήφο των αποδήμων. Γίνεται συζήτηση που έχει ξεκινήσει από το 2019 και αυτή τη στιγμή πάλι κορυφώνεται. Και επίσης δεν θα μπορούσαμε να αφήσουμε και λόγω της δικής μας, ας πούμε, πολιτικής σταδιοδρομίας και πολιτικής συνείδησης, να το πω έτσι, το θέμα που ανέκυψε με τους 200 της Ιρανής. Αυτά για εισαγωγή. Ελπίζουμε να σας κρατήσουμε το ενδιαφέρον. Θέλουμε πάρα πολύ να συμμετάσχουμε, να το κάνουμε διάλογο. Και Άρη, χωρίς further ado, ας ξεκινήσουμε το θέμα για το Ιράν. Θα ήθελες να πεις κάποια πρώτα λόγια, κάποιο context και μετά θα μπορούσαμε να μπούμε και στα εκτενόμενα τα τωρινά. Να βάλουμε ένα timestamp, ότι σήμερα μιλάμε είναι 1 Μαρτίου 2026 και εχτες το πρωί, τα ξημερώματα τα δικά μας, έγινε μια επίθεση προς το Ιράν από την Αμερική. Προς το τέλος της ημέρας, της χθεσινής, έχουμε την επιβεβαίωση ότι ο Supreme Leader, ο Χομενέι, είναι νεκρός, ο οποίος είχε κρυφτεί σε μια κατακόμβη και πέθανε μαζί με μέλη της οικογένειας του αλλά και μέλη του επιτελείου του. Τώρα δεν ξέρουμε τι θα γίνει τις επόμενες ώρες και τις επόμενες μέρες. Πριν πάμε λίγο στα πιο details, νομίζω ίσως για τους ακροατές να πούμε ένα πολύ γρήγορο 1-2 λεπτά τι σημαίνει Ιράν στο διεθνές επίπεδο. Πολύ γρήγορα, οι κύριες ημερομηνίες είναι ότι το Ιράν έχει μια ιστορία χιλιάδων χρόνων, θα έλεγα κανείς, ξέρω εγώ, όπως και η ελληνική. Σχεδόν παράλληλη με την ελληνική. Μια κεντρική ημερομηνία είναι το 1953, από όταν και γίνεται πραξικόπημα στο Ιράν και μπαίνει μια, ας πούμε, πιο βασιλευόμενη δημοκρατία με πρωθυπουργό τον Μοχάμεντ Μοσάντεκ. Αυτό διαρκεί για περίπου 20 χρόνια έως το 1979 και όπου γίνεται πλέον η Ισλαμική Επανάσταση και εκθρονίζεται ο Σάχης και μπαίνει στην εξουσία από τότε μια θεοκρατική εξουσία συνητική, η οποία και πλέον υπάρχει μέχρι και τώρα. Την οποία την ηγείται αυτός ο Χομενέι, ο οποίος είναι νεκρός από χτες. Ακριβώς. Αλλά για να καταλάβουμε το Ιράν είναι μια τεράστια χώρα, μια χανής χώρα θα έπρεπε αν μπορείτε να κατατρέξετε στο χάρτη, περιβάλλεται από περίπου 7-8 χώρες, όπως είναι η Τουρκία, όπως είναι το Ιράκ, το Αφγανιστάν, το Τουρκμενιστάν, το Ομάν, που σημαίνει και όχι μόνο περιβάλλεται από αυτές τις χώρες. Και η ίδια χώρα είναι πολυεθνική, πολυπολιτισμική. Ακριβώς. Και όχι μόνο περιβάλλεται από κάποιες χώρες οι οποίες, ας πούμε, έχουν γεωγραφικές διαφορές, αλλά έχουν και θρησκευτικές εθνολογικές διαφορές. Δηλαδή, η Τουρκία και κάποιες όπως η Σαουδική Αραβία, η Αίγυπτος κτλ. Αυτές είναι χώρες σουνιτικές, ανήκουν σε μια άλλη σέχτα ισλαμική. Το Ιράν και το Ιράκ είναι σουνίτες και ούτω καθεξής. Οπότε αυτό δημιουργεί ακόμα πιο δύσκολη την επικοινωνία, ακόμα πιο δύσκολη την ειρήνη, να το πω, στην περιοχή της Μέσης Ανατολής. Πάνω σε αυτό είναι επίσης και το ότι υπάρχει ένα ολόκληρο narrative, μια ολόκληρη λογική στο ιρανικό καθεστώς,
ότι ποιος είναι ο διάβολος αυτή τη στιγμή που χτυπάει το Ιράν. Είναι πάντα αυτοί οι Εβραίοι οι οποίοι μας τους φέραν εδώ με το ζόρι, μας τους καπελώσανε στην γη των Παλαιστινίων, οι οποίοι είναι που είναι σε αυτή τη γη έκτοτε, ξέρω από πάντα, από όταν υπήρχε ανθρώπινη παρουσία. Οπότε αυτή είναι λίγο πολύ για να βάλουμε λίγο. Είναι ο μεγάλος και ο μικρός Σατανάς, θα έλεγα κανείς, έτσι. Όπου στην προκειμένη περίπτωση ο μικρός είναι το Ισραήλ και ο μεγάλος είναι η Αμερική. Η προστάτευτα δύναμη. Σωστά. Τώρα, σε όλο αυτό το σκηνικό, το οποίο ούτως ή άλλως ήταν με ένα πάρα πολύ δύσκολο σκηνικό, φανταστείτε πόλεμο στο Ιράκ, φανταστείτε πόλεμο στο Αφγανιστάν, μέσα σε όλο αυτό το Ιράν καταφέρνει να δημιουργήσει και ένα πυρηνικό πρόγραμμα. Από το 2000, ας πούμε, από τα 20s και μετά. Όλο αυτό δημιουργεί μεγάλη αναστάτωση και στη Μέση Ανατολή, αλλά και παγκοσμίως, και με κυρίως τους Αμερικανούς και τους Βρετανούς να μην εμπιστεύονται, να μην νιώθουν άνετα ότι μια χώρα η οποία δεν είναι φιλικά προσκύμενη προς τη Δύση, για να το πούμε, αυτό είναι πρακτικά το πρόβλημα, να έχει πυρηνικό πλωστάσιο. Γίνανε πάρα πολλές προσπάθειες αυτό να μην συνεχίσει, και νομίζω εδώ θα μπορούμε να μπούμε λίγο στα περισσότερα στα details. Όταν είχε ξεκινήσει ο πρώην πρόεδρος της Αμερικής, ο Μπαράκ Ομπάμα, μια ολόκληρη εκστρατεία αποπυρηνικοποίησης των χωρών. Και συγκεκριμένα με το Ιράν είχαν κάνει το Joint Comprehensive Plan of Action. Το λεγόμενο JCPOA, 2015. Σωστά. Οπότε έκτοτε, ενώ νομίζαμε όλοι ότι κάπως το Ιράν θα εκλογικευτεί και θα ακούσει, ας πούμε, αυτά. Γιατί πρέπει όλα αυτά να τα βάλουμε σε εισαγωγικά, by the way. Είναι αυτό που εμείς λέμε, αυτό που λέει η Δύση. Λοιπόν, οπότε... Να πούμε ότι στο πλαίσιο της συμφωνίας αυτής δίνεται ένα σημαντικό κεφάλαιο σε hard currency reserves, ουσιαστικά, στο Ιράν, για να μπορέσει κιόλας να διατεθειθεί, μάλλον αυτό το κεφάλαιο, να μπορέσει να διατεθειθεί σε εισαγωγές και τέλος πάντων να συμμετέχει στην παγκόσμια οικονομία. Και να μην ξεχνάμε ότι το Ιράν είναι τεράστια παραγωγός πετρελαίου. Ακριβώς. Και η υπόσχεση είναι ότι θα γίνει ακόμα μεγαλύτερη παραγωγός λόγω του ότι υπάρχουν εκεί κοιτάσματα εκεί πέρα. Και θα μιλούσαμε το 2015 με 2017 περίπου για ένα θαύμα οικονομικό του Ιράν. Έλα που έρχεται στην εξουσία ο Τραμπ και αλλάζει τα δεδομένα, θεωρώντας ότι η συμφωνία αυτή ήταν μια κακή συμφωνία, όπου εμπιστεύεται αρκετά το καθεστώς, ένα καθεστώς το οποίο δεν έχει δείξει κατά τα μάτια του Τραμπ ότι μπορεί να πληρήσει τους όρους συμφωνίας, και γι' αυτό λόγω ότι σταματάει μονομερός. Το 2018 νομίζω ήταν αυτό, σωστά. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι όταν φαντάσουμε ότι πώς δεν μπορείς να φύγεις από ένα framework το οποίο έχεις εσύ σχεδιάσει και έχεις διαπραγματευτεί, η χώρα σου, δηλαδή υπάρχει συνέχεια του κράτους, ο Τραμπ αποφασίζει μόνος του μονομερός να φύγει, οπότε δίνεται δυνατότητα, νομίζω ότι ήταν τότε κιόλας η ημερομηνία ή ο χρόνος στον οποίο ξεκίνησε πάλι το Ιράν να δημιουργεί μια αντισημιτική, αντι-ισραηλινή προπαγάνδα και λογική, ότι κοιτάξτε να δείτε, το Ισραήλ αυτή τη στιγμή, by the way, και το Ισραήλ είναι πυρηνική δύναμη και το Ισραήλ έχει πυρηνικά στο έδαφος της, αισθάνεται ότι απειλείται. Ότι δεν μπορεί να έχει το Ισραήλ που είναι σχεδόν τόσο δίπλα μου, δεν συνορεύει γεωγραφικά, αλλά είναι πολύ κοντά, να έχει πυρηνικά και εγώ να μην έχω, και να εμπιστευτώ το Ισραήλ ότι θα δράσει σωστά. Και ας μην ξεχνάμε μετά και όλες τις ενέργειες που έκανε το Ισραήλ, που ας πούμε εξοδετέρωσε έναν από το μεγαλύτερο, το νούμερο 1 της στρατιωτικής τους δύναμης, του Σουλεϊμανί. Οπότε υπήρχε μια σωρία πραγμάτων. Αυτό ήταν κοινή ενέργεια Ισραήλ και Αμερικής. Νομίζω ότι ποτέ δεν έκανε το Ισραήλ κάτι χωρίς να το ξέρει η Αμερική ή χωρίς να το κάνει η Αμερική. Έτσι, και αυτό ήταν, εάν θυμάμαι καλά, λίγο πριν τον COVID. Έτσι. Νομίζω είναι στο COVID, πρέπει να είναι εκείνη την περίοδο πάντως. Τι συμβαίνει όμως, γιατί μπήκαμε πάλι σε αυτή την διένεξη. Όπως βέβαια μπορεί ο Τραμπ να είχε άλλα σχέδια, έλα όμως που έχασε τις εκλογές, ο ίδιος δεν το παραδέχεται βέβαια, αλλά τις έχασε, ήταν πολύ ξεκάθαρο, και αναλέβει ο Τζο Μπάιντεν, ο οποίος είχε μια άλλη πιο μετριοπαθή πολιτική προς το Ιράν.
Σε όλο αυτό μην ξεχνάμε όμως και το πλαίσιο, που είναι η Ρωσία, που είναι η Κίνα, που είναι οι κύριοι, ας πούμε, σύμμαχοι, να το πω έτσι, του Ιράν. Οπότε δεν πρέπει να το δούμε Αμερική, Ιράν ή Ισραήλ, Ιράν. Πρέπει να το δούμε στο ευρύτερο πλαίσιο Ρωσία, Κίνα, Ιράν, Αμερική, Ευρωπαϊκή Ένωση. Που ουσιαστικά τελευταία 5 χρόνια έχουμε την εδραίωση ενός παράλληλου συστήματος, όχι μόνο παράλληλου μεταξύ διεθνών σχέσεων, αλλά και όλας παράλληλου μάλλον και όσον αφορά τις οικονομικές σχέσεις και τη χρήση νομίσματος. Το παράλληλο σύστημα ή το αντίπαλο αυτό σύστημα είναι το λεγόμενο BRICS, στο οποίο είναι πολύ δυνατό μέλος και το Ιράν, το οποίο δοκιμάζεται από την πρώτη στιγμή που αναλαμβάνει ο Τραμπ πάλι την εξουσία. Αλλά προηγουμένως έχει σίγουρα δώσει νέα πνοή το ότι έχουμε τον πόλεμο στην Ουκρανία. Υπάρχουν σχέσεις τέτοιας εξάρτησης δηλαδή μεταξύ Ρωσίας και Κίνας, Ακριβώς. αλλά και αντίστοιχα μεταξύ Κίνας και Ιράν. Οπότε ο Τραμπ θέλει να το καταρρύψει αυτό σαν ένα σύστημα, σαν μια συμμαχία. Και εδώ πέρα έχουμε μια αλληλουχία κινήσεων διεθνοπολιτικών που μπορούμε να παρακολουθήσουμε από τότε που επαναλαμβάνει, αλλά ας αρχίσουμε λίγο από το τι έγινε συγκεκριμένα το 2025. Πέρυσι δηλαδή, με τον λεγόμενο πόλεμο των 12 ημερών. 12 ημερών. Με λίγα λόγια, αυτό η Αμερική εξαπολύει μια πάρα πολύ στοχευμένη επίθεση, προφανώς σε συνεργασία με το Ισραήλ, στα κύρια σημεία πυρηνικής ανάπτυξης του Ιράν, με τεράστια επιτυχία. Με αφορμή τι όμως? Ότι εμπλουτίζει το Ιράν τις εγκαταστάσεις του, ή μάλλον το ουράνιο σε εγκαταστάσεις του, τις πυρηνικές. Πάντα υπάρχει μια πολύ καλή πρόφαση για να κάνεις ένα πόλεμο. Δυστυχώς είναι αυτό το πράγμα. Και ότι είναι σε μια ετοιμότητα δηλαδή τώρα, ή ήταν τότε, οι πυρηνικές αυτές εγκαταστάσεις να μπορέσουν να παράξουν όπλα. Οπλισμό δηλαδή. Όχι μόνο δηλαδή να χρησιμοποιηθούν για παραγωγή ενέργειας. Και ενώ τότε το Ιράν έδειξε μια αντίδραση, θυμάμαι χαρακτηριστικά, εξαπέλυσαν χιλιάδες ρουκέτες προς το Ισραήλ, το οποίο Ισραήλ είχε μια καταπληκτική αεροάμυνα, την οποία obviously την είχαν ενισχύσει οι Βρετανοί, οι Γάλλοι και οι Αμερικανοί, και δεν κατάφερε να κάνει κύριο πλήγμα. Ήταν όμως για να δείξει στο εσωτερικό του ακροατήριου ότι κοιτάξτε να δείτε, μας επιτέθηκαν εδώ, αλλά εμείς κοιτάξτε πόσες ρουκέτες έχουμε στείλει στο Ισραήλ. Ήταν και η πρώτη φορά που δοκιμάζεται το Iron Dome. Ουσιαστικά, πολύ σοβαρά. Το οποίο είναι και μάθημα για την ελληνική πλευρά. Το πλέγμα δηλαδή, η εναέρια προστασία του Ισραήλ. Πρέπει να μην ξεχνάμε ότι το Ισραήλ είναι σε έκταση πολύ μικρότερο από μια νησιωτική χώρα όπως είναι η Ελλάδα. Οπότε από τότε κάπως νομίζαμε όλοι ότι θα νουθετήσουν το καθεστώς. Υπήρχαν διαπραγματεύσεις, δεν είχαν παγώσει διαπραγματεύσεις μεταξύ Αμερικής, Ισραήλ και Ιράν. Είχαν κάτι στο τραπέζι. Φαινόταν να μην καταλήγουν κάπου, φαινόταν το καθεστώς να μην υποκύπτει στις πιέσεις, φαντάζομαι, τις οικονομικές και τις πολιτικές και τις στρατιωτικές του άξονα Ισραήλ-Αμερικής, ώσπου έρχεται και σου λέει: κοίταξε να δείτε, δεν μπορώ να κάθω για πάντα να συνομιλώ μαζί σας, έχω και εσωτερικές εκλογές, τα midterms, πρέπει να δείξω κάτι ότι γίνεται. Και πρακτικά κάνει μια παρόμοια κίνηση με αυτή που έχει κάνει στη Βενεζουέλα. Φέρνει ένα τεράστιο ελικοδρόμιο, όπως λέγεται το τεράστιο αυτό πλοίο, το οποίο μπορεί να έχει χιλιάδες. Αεροπλανοφόρα, συγγνώμη, ναι. Που έχει χιλιάδες στρατιώτες μέσα, μπορεί να έχει. Πρωτού πάμε σε αυτό, μην ξεχάσουμε ότι ξεκινάει η χρονιά 2026 με εντάσεις μέσα στο Ιράν. Σωστά. Έτσι, όπου να πούμε ότι ουσιαστικά από το 2016 και μετά το Ιράν είναι σε μια διαρκής πληθωριστική κρίση, η οποία βεβαίως έχει ξεφύγει από κάθε λογική πρόσφατα, και έχουμε ουσιαστικά αντιδράσεις σε βαθμό διαδηλώσεων, αιματηρών διαδηλώσεων, οι οποίες από το καθεστώς θεωρούνται υποκινούμενες από το Ισραήλ, αλλά μπορούν να εξηγηθούν κιόλας ότι υπάρχουν
ουσιαστικά οικονομικά κίνητρα, τα οποία δεν έχουν ικανοποιηθεί αυτές οι ανάγκες και τα κίνητρα από πλευρά του πληθυσμού. Και από τότε βλέπουμε ουσιαστικά μια κλίση από την πλευρά της Αμερικής για αλλαγή καθεστώτος. Και πούμε ότι η αλλαγή καθεστώτος έχει ξεκινήσει να συζήτηση ήδη από το καλοκαίρι του 2025. Και δεν νιώθω καθόλου άνετα με αυτό. Όσο, ας πούμε, είναι μια δικτατορία. Είναι μια θεοκρατική δικτατορία κατά τα δικά μας πρότυπα. Αλλά δεν νιώθω καθόλου άνετα μια μεγάλη δύναμη, υπερδύναμη, να αποφασίσει μονόπλευρα με ένα σύμμαχο περιφερειακό, το Ισραήλ, και να πούνε: κοιτάξτε να δείτε, δεν συμφωνούμε με αυτό που κάνετε και ή θα αλλάξετε αυτό που έχει την εξουσία ή θα σας βομβαρδίσω. Όλη αυτή η λογική φεύγει εντελώς από αυτό που έχουμε συνηθίσει τα τελευταία 70 χρόνια, στη Δύση τουλάχιστον, μιας, ας πούμε, οργανωμένης λογικής. Έχουμε τα Ηνωμένα Έθνη, στην οποία συζητούνται, υπάρχουν πορίσματα, έτσι ώστε συντεταγμένα να γίνει μια συζήτηση με ένα κράτος. Αλλά βλέπουμε για άλλη μια φορά την Αμερική να κάνει μονόπλευρα έναν πόλεμο, τον οποίο θεωρεί ότι είναι δικαιωμένος, γιατί, ας πούμε, εσωτερικά ο κόσμος καταπατάται, τα δικαιώματά τους δεν σέβονται τα δικαιώματα της ελεύθερης έκφρασης και του συνέρχεστε, που είναι απόλυτα λογικά όλα αυτά, αλλά δεν νιώθω άνετα να γίνονται με αυτόν τον άγαρμπο τρόπο. Υπό την έννοια ότι γιατί αύριο μεθαύριο να το κάνει μια μεσαία δύναμη αυτό, να πάει σε μια πιο μικρή χώρα και να επιτεθεί. Και ας μην κρυβόμαστε, ας πούμε, γιατί να το κάνει αύριο μεθαύριο η Τουρκία, που είναι αναθεωρητική δύναμη επίσης. Δεν νιώθω. Οπότε γι' αυτό θεωρώ ότι και η Ελλάδα αλλά και η Ευρωπαϊκή Ένωση και εμείς το Ηνωμένο Βασίλειο να βγει με πιο δυνατή φωνή και να πει: ναι, καταδικάζουμε το ιρανικό καθεστώς, αλλά η διπλωματία πρέπει να λύσει αυτό το ζήτημα. Ωραία. Πάμε λίγο ουσιαστικά τώρα εδώ πέρα στο δημόσιο διάλογο γύρω από το ζήτημα. Είτε εντός συνόρων, είτε εκτός συνόρων. Εντός συνόρων βλέπουμε σχεδόν απευθείας μια αντίδραση από την πλευρά της κυβέρνησης, συγκεκριμένα του Άδωνη, ο οποίος έχει γίνει ο μεγαλύτερος υπερασπιστής των Ισραηλινών συμφερόντων. Το οποίο είναι mind-blowing. Είναι πραγματικά, και αυτός θεωρείται ότι αυτή η κίνηση είναι μια δικαίωση για την πολιτική που έχει κρατήσει η κυβέρνηση Μητσοτάκη. Που είναι δυνατός. Πάμε με αυτούς οι οποίοι είναι στη σωστή πλευρά της ιστορίας, κατά τη δικιά του ανάγνωση. Του νικητή, δηλαδή. Έτσι ορίζει την σωστή πλευρά του νικητή. Δεν είναι απαραίτητα κάποιος την ηθική πλευρά της ιστορίας. Και αναφέρει αρκετές φορές το Ισραήλ σε ένα μακρύ post το οποίο κάνει στο Twitter. Και οπότε επιβεβαιώνει κατά πολύ κιόλας κάτι το οποίο είναι στο μυαλό πολλών ανθρώπων, είτε από τα αριστερά είτε από την αντιδραστική δεξιά, ότι όλο αυτό έχει υποκινηθεί από το Ισραήλ για τα συμφέροντα συγκεκριμένα του Ισραήλ. Οπότε μπαίνουμε σε μια ερώτηση, ή μάλλον διερωτούμαστε οι ίδιοι, εάν παρακολουθούμε αυτό σαν μια εξέλιξη λίγο από απόσταση. Απλά πρέπει να πω σε αυτό το σημείο, γιατί εγώ νιώθω λίγο άβολα όταν βάζουμε την αριστερά με την αντιδραστική δεξιά κάπως μαζί σε μια. Όχι, εντάξει, ο καθένας το θέτει με διαφορετικούς όρους. Η αριστερά ξεκινάει από τους πανανθρώπινους, ας πούμε, λόγους, ότι κοιτάξτε να δείτε, ειρήνη. Η αντιδραστική δεξιά δεν ξεκινάει από αυτό. Δεν εφορμούν από τον ίδιο πυρήνα. Υπάρχει ένα μερίδιο της αριστεράς, το οποίο παραδοσιακά είναι αρκετά σκεπτικό ως προς τους λόγους ίδρυσης του Ισραήλ, ξεκινώντας από το Ισραήλ, και βεβαίως το τι έχει κάνει το Ισραήλ εκ τότε. Αυτό μπορεί να το πει κανείς αντιζιονιστές, έτσι. Το οποίο μπορεί να φτάσει μέχρι και το βαθμό του αντισημιτισμού. Το να κατακρίνεις το κράτος του Ισραήλ δεν είναι αντισημιτισμός. Αυτό θα πρέπει να γίνει πάρα πολύ ξεκάθαρο. Το κράτος του Ισραήλ έχει κάνει, που δεν το λέει η αριστερά, το λένε πλέον τα διεθνή φόρα, έχει κάνει ένα πόλεμο εναντίον των Παλαιστινίων, που είναι, νομίζω έχει μπει με το ότι είναι genocide, είναι γενοκτονία. Ναι, σίγουρα έχει αλλάξει. Οπότε δεν είναι το ίδιο. Το πώς βλέπει ο κόσμος ευρύτερα, άσχετα αν είναι αριστερός ή όχι, το Ισραήλ από το 2023 και μετά. Αλλά δεν πάβει να μην μπαίνει στη συζήτηση σου λέω, το γεγονός ότι το Ισραήλ έχει συμμάχους και μέσα στην Αμερική. Οπότε αφού. Το κατεστημένο είναι με το Ισραήλ. Το κατεστημένο. Ναι. Και αυτοί οι άνθρωποι, έτσι, μπορεί να έχουν κάποια σχέση με κάποια εβραϊκή καταγωγή, μπορεί και όχι, έτσι.
Στην Αμερική όμως ουσιαστικά υπάρχει μια συμμαχία, ή τουλάχιστον είναι στην ίδια πορεία, στην ίδια κατεύθυνση, δύο δυνάμεις οι οποίες έχουν ηγηθεί κιόλας από αντίστοιχα πρόσωπα πάρα πολύ έτσι controversial που θα λέγαμε στα αγγλικά. Το ένα πρόσωπο είναι μάλλον ο κύριος ο οποίος ηγείται τους The Young Turks, που είναι ένα μέσο το οποίο είναι αριστερό στην Αμερική και επηρεάζει κατά πολύ τη γνώμη κόσμο ο οποίος μπορεί να έχει ψηφίσει Bernie Sanders ή κάτι αντίστοιχο. Και βέβαιως έχεις και την περίπτωση του Tucker Carlson και άλλων λοιπόν που έχουν ουσιαστικά εμφανιστεί στο προσκήνιο όπως ο Fuentes, και άνθρωποι οι οποίοι είναι άσχετοι με την πολιτική αλλά έχουν κάπως τοποθετηθεί επί του ζητήματος και έχουν γίνει πάρα πολύ viral το τελευταίο καιρό. Ιδιαίτερα από το καλοκαίρι του 25, μπορώ να πω. Το καλοκαίρι του 25 έχει την κρισιμότητα, γιατί εκεί πέρα μπαίνει και όλα στο δίλημμα εάν τελικά η Αμερική πρέπει να παρέμβει, και ποιος είναι ο λόγος για τον οποίο πρέπει να παρέμβει η Αμερική σε μια χώρα τόσο πολύ μακριά. Δικαιούται να παρέμβει. Αυτή νομίζω είναι μια θεμελιακή ερώτηση. Η άποψή μου είναι πως όχι. Ενώ συμφωνώ ότι είναι ένα καθεστώς βάρβαρο, δεν θεωρώ ότι είναι αυτός ο τρόπος να επέμβει σε μια χώρα, γιατί μετά δημιουργείς το χάος. Ωραία, για να περάσουμε σιγά σιγά και το τι θα γίνει τώρα. Ωραία, εξοδολόθρευσες το Χομεϊνί. Τι γίνεται τώρα, ποιος αναλαμβάνει τώρα, με ποιον συνεργάζεσαι τώρα, υπάρχει πιθανότητα να πάει σε χάος αυτή η χώρα? Με μια αίσθηση πάρα πολύ επιφανειακή, θα έλεγα κιόλας, ανάγνωση του τι συζητείται στο Twitter αυτή τη στιγμή που μιλάμε, κάπως δικαιολογεί τη στάση ως μια ιδιαιτερότητα έως κάτι το οποίο είναι κάτι διαφορετικό στη φύση του σε σχέση με το Ιράκ, διότι γίνεται πιο χειρουργικά ουσιαστικά. Αυτό είναι εδώ πέρα η πλευρά, τέλος πάντων, αυτών που υπερασπίζονται τη συγκεκριμένη κίνηση. Και ποιος αποφασίζει όμως αυτό το? Δηλαδή, ωραία, χειρουργική επέμβαση. Απόλυτα, όπως έγινε χειρουργική στην Βενεζουέλα. Δεν χρειάζεται δηλαδή να μιλήσουμε ακόμα, ή δεν θέλει να μιλήσει κιόλας η Αμερική ακόμα, για boots on the ground. Δεν μπορεί κιόλας, γιατί δεν έχει πάρει την έγκριση του Κογκρέσο. Γιατί boots on the ground θα σήμαινε κιόλας ότι πάμε να αλλάξουμε τους παράγοντες οι οποίοι κυβερνούν τη χώρα με κάποιας μορφής, πώς θα το λέγαμε στα ελληνικά, εκπολιτισμό. Θέλουν να αλλάξουν το πώς σκέφτονται ο κόσμος για τη δημοκρατία, για τα δικαιώματα. Ναι, που το δοκιμάζουν πόσα χρόνια τώρα, 70 χρόνια οι Αμερικανοί. Να εκδικοτικοποιήσουν, ας πούμε, τη Μέση Ανατολή, και συγκεκριμένα το Ιράκ ήταν η υπόθεση. Δεν δούλεψε, δεν επέτυχε αυτό καθόλου. Δεν νομίζω ότι η Αραβική Άνοιξη δούλεψε, ούτε στο Αφγανιστάν δούλεψε, είδαμε πώς φύγανε. Νομίζω θα είναι δυστυχώς άλλη μια αποτυχημένη προσπάθεια της αμερικανικής ηγεσίας. Αλλά εμένα με τρομάζει το τι θα ακολουθήσει τώρα. Δηλαδή, μπορεί να προκύψει είπες πριν ότι υπάρχουν διαφορετικές εθνικότητες, διαφορετικές θρησκείες εκ των έσω. Και διαφορετικές σελίδες. Ακριβώς. Και ναι, μεν είναι καθεστώς, αλλά μην το φανταστούμε το ότι λειτουργεί. Δεν είναι ο Πούτιν, δηλαδή. Δεν είναι ο Πούτιν που είναι ο απόλυτος επικυρίαρχος. Το Ιράν έχει ένα πολύ περίεργο μοντέλο εξουσίας, και το οποίο μοιράζεται μεταξύ στρατιωτών, δηλαδή του στρατιωτικού σκέλους, μεταξύ 3 ή 5 βαθμίδων κάτω από τον Supreme Leader. Υπάρχει και η Βουλή. Υπάρχει μια στρατιά από ανθρώπους που ονομάζονται The Revolutionary Guard. Ακριβώς. Οι οποίοι είναι μια παραστρατιωτική οργάνωση που θα μπορούσε να παίξει ένα πολύ σημαντικό ρόλο. Η φρουροί της Επανάστασης. Η φρουροί της Επανάστασης, οι οποίοι οι Αμερικάνοι θέλουν να παραδώσουν τα όπλα και να συμμετέχουν και αυτοί στη νέα σελίδα, τέλος πάντων, δίνοντάς τους και αυτό που θα λέγαμε στα αγγλικά immunity. Ακριβώς. Όπως βλέπετε, είναι πάρα πολύ δύσκολο να μπούμε σε όλα τα δεδομένα για το Ιράν. Σίγουρα θα ξαναμιλήσουμε για το Ιράν. Νομίζω θα μας απασχολήσει τον επόμενο χρόνο με τα βεβαιότητας. Οπότε θα έχουμε την ευκαιρία να ξαναπούμε για το Ιράν.
Ίσως και λόγω χρόνου μεταπηδήσουμε στο δεύτερο θέμα, που θα μου πεις τώρα τι σχέση έχει το πρώτο θέμα με το δεύτερο, αλλά είναι όμως θέματα επικαιρότητας και που αφορούν όχι μόνο τους Έλληνες στην Ελλάδα και τους απόδημους, που είναι η ψήφος των αποδήμων. Θέλεις να δώσεις κάποια βασικά στοιχεία, πότε ξεκίνησε, ή να δώσεις λίγο το context? Δώσεις το context, ναι, γιατί νομίζω είναι καλό να κάνουμε όπως προηγουμένως μια αναδρομή στα γεγονότα. Τέλεια. Λοιπόν, υπάρχει το Σύνταγμα. Στο Σύνταγμα είναι πάρα πολύ ρητά, που ορίζει ότι το ελληνικό κράτος θα πρέπει να δίνει τη δυνατότητα του εκλέγεν, του εκλέγεστε σε όλους τους Έλληνες πολίτες. Δεν προσδιορίζει εντός ή εκτός επικρατείας, που σημαίνει ότι υποχρεούνταν το ελληνικό κράτος να διευκολύνει πρακτικά την ψήφο των Ελλήνων του εξωτερικού. Οπότε αυτό είναι μια συνταγματική υποχρέωση του κράτους. Τώρα, το 2019 υπάρχει η πρώτη προσπάθεια θεσμικά να γίνει αυτό, να γίνει δυνατό. Που μας θέτει ότι η διευκόλυνση σε μια προηγούμενη εποχή με ευρωστία στην ελληνική επικράτεια ήταν να βλώνουν αεροπλάνα. Εσωτερικά. Αυτό τα κάνατε εσείς, αγαπητέ. Να πούμε και τώρα εδώ πέρα είναι και η ευκαιρία, είναι το ότι εξού και η αντίδρασή του όταν είπα ότι ασχολούμαι με την πολιτική από το 2022, ασχολούμαι ενεργά με την πολιτική, με το Πασόκ. Τουλάχιστον. Για όσους δεν το κατάλαβαν. Για όσους δεν το κατάλαβαν. Από την αμφίεση, μάλλον. Όχι, δεν έχω τέτοιο bias. Αλλά ναι, γυρνάμε πίσω στο ότι ουσιαστικά υπήρχε μια συνταγματική υποχρέωση η οποία δεν είχε πλήρως εφαρμοστεί. Ναι, δεν είχε εφαρμοστεί. Πολύ πρακτικά το κράτος αδιαφορούσε για μια συνταγματική της υποχρέωση. Οπότε έχει το 2019, σε συνεννόηση τότε των κυρίαρχων δυνάμεων τότε που ήταν Νέα Δημοκρατία και ΣΥΡΙΖΑ, και βάζουν ένα πλαίσιο στο πώς θα μπορούσε να δοθεί δυνατότητα ψηφοφορίας των Ελλήνων του εξωτερικού. Σκέφτονται ότι μπορούν να δώσουν 3 θέσεις μόνιμων θέσεων στην Ελληνική Βουλή, οι οποίες θα προκύπτουν από τη λίστα επικρατείας. 3 έδρες, οι οποίες θα μειώσουν τις έδρες του επικρατείας από τους 15 στους 12. Σωστά. Αυτό είχε θέσει περίπου πώς θα μπορούσε να λειτουργήσει. Το 2023 είχαμε εθνικές εκλογές, όπου δοκιμάζεται πρώτη φορά αυτό το σύστημα της ψηφοφορίας των Ελλήνων του εξωτερικού. Όπου έπρεπε να δηλώσω ότι είσαι φορολογούμενος στην Ελλάδα. Υπήρχαν μια σωρία κριτηρίων. Δηλαδή, φανταστείτε ότι ας πούμε, θα έπρεπε να κάνεις έστω και μηδενική φορολογική δήλωση 2 συναπτά έτη, έτσι ώστε να δικαιολογήσεις τη δυνατότητά σου να ψηφίζεις. Οπότε πολλοί κόσμος θεώρησε ότι αυτό είναι περιττό. Και μεταξύ τους, εγώ δεν μπόρεσα να ασκήσω το εκλογικό μου δικαίωμα. Κάποιοι πήραν το αεροπλάνο, όπως και τις προηγούμενες φορές, και είπαν ότι θα ψηφίσω αυτό στο δικαίωμα. Είναι και πολύ κοστοβόρο. Δηλαδή, είναι. Οπότε συμβαίνει αυτό. Με τα πολλά και τα λίγα, μπόρεσαν να ψηφίσουν περί τα 18.000 άτομα σε όλο τον κόσμο. Να πούμε εδώ πολιτικά ότι η Νέα Δημοκρατία κυριάρχησε τουλάχιστον σε αυτό το πλαίσιο, σε αυτόν τον αριθμό ψηφοφόρων το 2023, και μετά πάμε στις ευρωεκλογές το 2020. Αλλά με κυριάρχησε, πήρε ουσιαστικά πολύ μεγαλύτερο ποσοστό από ό,τι είχε πάρει στις εθνικές εκλογές κατά μέσο όρο. Εγώ να πω την αλήθεια μου, εγώ εξεπλάγιν. Δηλαδή, επειδή ας πούμε περίμενα μια νέα γενιά, όπως είναι η δική μας γενιά που έφυγε τα χρόνια της κρίσης. Ναι, γιατί λες ηλικιακά είμαστε μικρότεροι κατά μέσο όρο σχέση με το πληθυσμό πίσω στην Ελλάδα. Αλλά φάνηκε τελικά ότι ψήφισαν οι μεγαλύτεροι, οι οποίοι, ας πούμε, γιατί δυστυχώς αυτή η απάθεια που έχουμε όλοι σαν γενιά δημιουργεί αυτό ότι δεν ασκώ το εκλογικό μου δικαίωμα, αφήνοντας χώρο προφανώς αυτών που θέλουν και δικαίως ασκούν το εκλογικό τους δικαίωμα κάπως να αλλάζουν την πραγματικότητα και την πολιτική, ας πούμε, τον πολιτικό παλμό. Έρχονται το 2024, έχουμε ευρωεκλογές. Εκεί η ψήφος πλέον γίνεται επιστολική. Δηλαδή το 2023 εμείς πηγαίναμε στις πρεσβείες να ψηφίζουμε. Πλέον δεν πας σε κάποιο φυσικό χώρο, γίνεται επιστολικά. Όχι μόνο στους Έλληνες του εξωτερικού, αλλά και όποιος ήθελε εκείνη την περίοδο ταξίδευε, ήταν σε κάποιο νησί, κάτι συνέβαινε, θα μπορούσε να ψηφίσει επιστολικά. Με τη λογική του ότι και εσύ, αν μπορούσες να δουλέψεις, αν δούλευες μάλλον σε κάποιο νησί για σεζόν, θα μπορούσες να ψηφίσεις σωστά επιστολικά. Και είχαν δηλώσει ενδιαφέρον πόσοι. Νομίζω ήταν 200.000 για επιστολική ψήφο. Και στο εξωτερικό. Το οποίο αθροίζει εξωτερικό και εσωτερικό. Μπράβο. Στο εξωτερικό, αν δεν κάνω λάθος, γιατί είχα κρατήσει σημειώσεις, πρέπει να είναι 36.000 άτομα. Άρα ουσιαστικά
διπλασιάστηκε ο αριθμός των ανθρώπων που ψήφισαν με επιστολική. Εγώ να πω την άποψή μου γι' αυτό. Να πούμε το ότι αυτό κιόλας, γινόντας λίγο στη γλώσσα του εκάστοτε νομοθέτη, ή μάλλον αυτών οι οποίοι θέλουν να νομοθετήσουν επί του ζητήματος, αυτό μεταφράζεται σε 1, 2, 3 έδρες. Τώρα, όσον αφορά το πώς έχει κατατμηθεί η ελληνική επικράτεια αυτή τη στιγμή και σε τι πληθυσμό αναλογεί η κάθε έδρα. Ναι, ας πούμε, αν ψηφίζουν 6 εκατομμύρια και είναι 300 θέσεις στη Βουλή, κατά αναλογία, ας πούμε. Κατά αναλογία του ότι έχουμε κιόλας ένα ποσοστό αποχής. Ακριβώς. Αλλά σε κάθε περίπτωση, ανεξαρτήτως πόσοι θα ψηφίσουν, η λογική είναι ότι θα είναι 3 έδρες στην Βουλή. Εμένα αυτό που ας πούμε, δεν νιώθω πολύ άνετα είναι ότι αυτές οι 3 έδρες δεν έχουν γεωγραφικό προσδιορισμό. Ναι. Δηλαδή θα μπορούσε ένας από την Αυστραλία, εγώ που είμαι στη Γερμανία, να ψηφίσω, ας πούμε, έναν κάποιον που είδα στην Αυστραλία και το θεωρώ, ας πούμε, ένα ωραίο τύπο ή μια ωραία τύπισσα για να είναι στη Βουλή. Αυτό όμως δημιουργεί πρόβλημα accountability. Δηλαδή, πώς θα πάει κάποιος που έχει εκλεγεί από την Αυστραλία, σου λέω εγώ, να εκπροσωπήσει τους Γερμανούς ή τους Άγγλους στην Ελληνική Βουλή. Όταν λέω Έλληνο-Γερμανούς. Ναι. Δημιουργεί μεγάλο θέμα και κόστους. Δηλαδή, άντε πες ότι υπάρχουν αυτοί οι άνθρωποι, πώς θα κάνουν προεκλογικό αγώνα, πώς θα κάνουν reach out. Δημιουργούνται πάρα πολλά τέτοια προβλήματα. Έχουμε κιόλας το γεγονός ότι πέραν της γεωγραφικής τους απόστασης, έχουμε και απόσταση σε άλλα δημογραφικά, τα οποία ουσιαστικά καθιστούν αυτές τις περιοχές πολύ διαφορετικές. Ακριβώς. Όσον αφορά τις πολιτικές τους ανάγκες και τις πολιτικές τους προτιμήσεις. Γιατί οι Έλληνες στην Αγγλία έχουν ίσως διαφορετικές ανάγκες ή και διαφορετικές προτιμήσεις από τους Έλληνες της Αμερικής ή της Αυστραλίας. Έτσι. Οπότε όχι το ότι δεν υπάρχουν Έλληνες στην Αυστραλία και όχι το ότι δεν είναι και αυτοί οι άνθρωποι δεν έχουν το δικαίωμα μάλλον να ψηφίσουν και να συμμετέχουν στα κοινά. Το θέμα είναι πώς θα το κάνουμε πιο δημοκρατικό και αντιπροσωπευτικό, που είναι και ουσιαστικά το πολίτευμά μας. Δηλαδή, εγώ θεωρώ ότι, ας πούμε, λίγο πιο λογικό θα ήταν να είναι αντί για 3, 5 οι θέσεις οι έδρες και μια θέση ανά, ας πούμε, ήπειρο. Ναι. Θα ήταν κάτι πιο εύκολο από άποψη δημοκρατικής εκπροσώπησης. Και αυτό δύσκολο, γιατί διαφορετική είναι η Ασία, διαφορετική είναι η Ευρώπη. Δηλαδή, πολύ παραπάνω Έλληνες στην Ευρώπη. Αλλά παρόλα αυτά θα έδινε λίγο μια παραπάνω πιο εύκολη διαχείριση του πράγματος. On top of that, η λογική είναι first past the post. Δηλαδή, δεν έχει σημασία πόσο πήρες εσύ σαν κόμμα ποσοστιαία από τους Έλληνες του εξωτερικού. Είναι οι 3 πρώτοι που θα πάρουν σταυρό. Δηλαδή, είμαστε εμείς οι 2 υποψήφοι και ένας τρίτος. Είμαστε και εμείς και οι 3 στη Νέα Δημοκρατία. Αν βγούμε εμείς με τους παραπάνω σταυρούς, μπαίνουμε εμείς οι 3 στο. Και πάμε πάλι στο πρόβλημα των σταυρών. Και εδώ πέρα νομίζω πρέπει να πούμε πίσω σε μια μεταρρύθμιση η οποία έγινε σχετικά με τις ευρωεκλογές, η οποία αλλάζει το ποιόν της εκλογικής διαδικασίας και βεβαίως και αυτών που βγαίνουν από αυτή τη διαδικασία. Αυτή η απόφαση, η μεταρρύθμιση μάλλον, ουσιαστικά φαίνει το σταυρό πανελλαδικά για τις ευρωεκλογές. Εάν θυμάμαι καλά, ισχύει από το 2014 αυτό, έτσι. Ναι. Και το αποτέλεσμα αυτής της μεταρρύθμισης είναι μια διαδικασία η οποία είναι πάρα πολύ ακριβή και σίγουρα δεν είναι τόσο πολύ διαθέσιμη. Έτσι. Υπό την έννοια ότι υπάρχουν άτομα τα οποία από τη φύση τους, λόγω της επαγγελματικής δραστηριότητας, λόγω της προβολής τους και πάνω απ' όλα λόγω του budget το οποίο έχουν διαθέσει. Το budget νομίζω είναι το σημαντικό. Έχουν δυνατότητα να μπορέσουν να είναι πολύ πιο ανταγωνιστικοί σε μια τέτοια διαδικασία. Βεβαίως υπάρχει και το άλλο το οποίο πρέπει να σκεφτούμε, ότι διαιρώντας ένα εκλογικό ακροατήριο σε έδρες, ουσιαστικά δίνει τη δυνατότητα κιόλας να διαονιστούν τα ζητήματα που έχουμε δει από την απαρχή του ελληνικού κράτους, που είναι αυτό το πελατειακό σύστημα. Έτσι. Αποκλείεται. Και εκεί πέρα έχεις το ότι
πώς θα εκπροσωπηθεί αυτός ο κόσμος από το γεγονός ότι αυτός ο κόσμος είναι τόσο πολύ διαφορετικός μεταξύ του. Οπότε τι άτομα είναι που κιόλας θα μπορέσουν να τρέξουν αυτές τις καμπάνιες. Και αντίστοιχα όμως, δίνοντας η κίνηση του να δώσει και συγκεκριμένα έδρες, τώρα αν είναι 3 ή 5 είναι μια άλλη συζήτηση, δίνοντας όμως έδρες σε αυτό το εκλογικό ακροατήριο, δίνεις κιόλας την ευκαιρία να δοθεί κάποιο είδους σημασία σε καταλόγους ανθρώπων οι οποίοι βρίσκονται στο εξωτερικό. Και τώρα εδώ πέρα γυρνάμε στο σκάνδαλο το οποίο μονοπόλησε την προηγούμενη εκλογική διαδικασία. Ασμακοπούλου εννοείς στο GDPR. Νομίζω ότι θα πρέπει όλα τα κόμματα και οι φορείς και η κοινωνία των πολιτών να αισθανθούν ότι πρέπει να αισθανθούν να είναι σίγουροι για το αδιάβλητο της διαδικασίας. Εμείς, ας πούμε, εδώ όταν ψηφίσαμε επιστολικά, τελικά μετά από μια εβδομάδα, ίσως και λίγο λιγότερο, βγήκαν τα στοιχεία μας ότι τα είχε το Υπουργείο και τα είχε η κυρία Ασμακοπούλου, που ήταν ευρωβουλευτής τότε. Οπότε αντιλαμβάνεστε ότι υπάρχει τεράστιο θέμα. Αυτό που έγινε είναι δήλωσε ο κόσμος ουσιαστικά ενδιαφέρον για τη διαδικασία αυτή. Δεν είχαν ψηφίσει καν, ήταν προεκλογικά όλο αυτό που γίνεται, έτσι. Και κάπως καταλήγει αυτή η λίστα στα χέρια κάποιου ανθρώπου σε ένα γραφείο. Κάπως υπήρχε συγκεκριμένα. Έτσι, μέσω του Υπουργείου Εσωτερικών πολύ πιθανώς, για να μπορέσει να χρησιμοποιηθεί ουσιαστικά για την προβολή συγκεκριμένης υποψηφίας. Και έχουν γίνει σκάνδαλα και σκάνδαλα. Αλλά ακόμα και αυτό που ας πούμε στην Ελλάδα θεωρείται, έλα μωρέ, ένα μικρό πτέσμα. Εδώ θα μπορούσε να είχε πέσει η κυβέρνηση για το σκάνδαλο του GDPR, για τα προσωπικά στοιχεία των εκλογέων. Δηλαδή είναι τεράστιο σκάνδαλο. Παρ' όλα αυτά, για άλλη μια φορά, σε εμάς πέρασε και δεν ακούμπησε. Οπότε, in principle, εγώ είμαι πάρα πολύ υπέρ αυτής της μπορεί επίσης να πω σε αυτό το σημείο ότι δεν εκφράζω το κόμμα μου απαραίτητα σε αυτό. Κοίτα, εγώ θα συμμεριστώ σε κάθε περίπτωση όμως και την θέση του κόμματος μου σε αυτό το ζήτημα. Όχι το ότι θέλω να είμαι κομματικός πατριώτης, αλλά το ότι θεωρώ ότι η όλη αυτή κίνηση δεν είναι πολιτικά και χρονικά ουδέτερη. Έτσι. Η Νέα Δημοκρατία έχει να κερδίσει κάτι από αυτή τη διαδικασία και από αυτή τη μεταρρύθμιση. Προφανώς. Και έχει να κερδίσει σε εκλογές οι οποίες θα είναι τρομερά ανταγωνιστικές και όπου κάθε έδρα θα έχει τη σημασία της. Και κλέβοντας από τις 15 έδρες τις 3, ουσιαστικά μειώνει τη δύναμη των υπολείπων. Και αν μιλάμε, ας πούμε, για να πάρει αυτοδυναμία ή όχι, η κάθε έδρα μετράει πάρα πολύ. Οπότε, βεβαιώνοντας τις 3 του εξωτερικού, που δεν ξέρω ποιοι θα είναι τις αντιπολίτευσεις. Το οποίο είναι απογοητευτικό το ότι θεωρούμε δεδομένους. Είναι πάρα πολύ απογοητευτικό. Αλλά ως ψηφοφόροι της Νέας Δημοκρατίας. Απογοητευτικό όχι απαραίτητα για την Νέα Δημοκρατία, αλλά για το ότι είναι. Ποιος θα τρέξει, ποιος έχει το budget να τρέξει από την αντιπολίτευση να πάει σε όλη την Αμερική και σε όλη την Ευρώπη, Γερμανία, Γαλλία, Βέλγιο. Ποιος μπορεί. Και η συζήτηση το ότι θα καταθαδηγήσουν εδώ πέρα τον Αλιάγα και μάλλον κάποιο άλλο celebrity. Ναι, δεν ξέρω κι εγώ ποιον ακριβώς. Γιατί μόνο Eurovision. Στο πλαίσιο του πατριωτισμού κιόλας. Έτσι. Που είναι και αυτό. Πού είναι εικόνες τέτοιες. Ποιος και μπορεί και ο Tom Hanks να μπει στη διαδικασία αυτή. Η γυναίκα του δεν ήταν. Και έχει γίνει και αυτός πια. Μπράβο. Εμείς θα βάλουμε τον Αντιτοκούμπο πάντως. Κοίτα, πάντως θα είναι μια εκλογική διαδικασία η οποία θα παράξει πολύ content. Δυστυχώς ή ευτυχώς, εάν γίνει κάτι τέτοιο. Οπότε και σε αυτό θα επανέλθουμε, γιατί θα αναμένεται να πάει στη Βουλή, νομίζω κάπου αρχές Μαρτίου, 10 Μαρτίου, και ακούγεται ότι η κυβέρνηση θέλει να το φέρει τότε, γιατί θα πάει στην Αυστραλία ο Πρωθυπουργός και θέλει να το ανακοινώσει εκεί για την 25η Μαρτίου. Πολύ πρόσφατα. Ότι εγώ ο πατριώτης, σας έφερα την ψήφο, αγαπητοί μου συνέλληνες και συμπατριώτες. Κοίτα, εγώ να πω ότι είμαι και μισός Αυστραλός, και ότι εντάξει, εν μέρει και εγώ είμαι μέλος αυτής της κοινότητας των Ιλοαυστραλών. Μπορώ να πω ότι είναι μια αρκετά ενεργή κοινότητα και το είδαμε πρόσφατα ότι διοργάνωσαν ένα μεγάλο φεστιβάλ στη Μελβούρνη. Αλλά αυτό δεν ξέρουμε πώς μπορεί να μεταφραστεί στο πώς μπορούν πραγματικά να συνεισφέρουν αυτή η κοινότητα πίσω στη μάμα πατρίδα. Ήδη το έχουν κάνει σε μεγάλο βαθμό
πολλοί άνθρωποι οι οποίοι είναι φιλάνθρωποι μέσα από τέτοιες κινήσεις. Είναι ένας τρόπος να κρατήσει τον κόσμο, να έχει μια οργανική σχέση με τη χώρα. Εγώ το θεωρώ ότι είναι πολύ ωραίο εργαλείο αυτό. Γιατί δημιουργεί το accountability των πολιτών με τη χώρα και με τι σχέση έχεις και πώς επηρεάζω. Δηλαδή, αντί να είναι, ας πούμε, αυτό το αφηρημένο, η ελληνική ομογένεια, δημιουργείς μια οργανική σχέση με τους πολίτες του εξωτερικού. Μη θέλοντας να επαναφέρω το Ισραήλ στη συζήτηση, εγώ θα το έφερα κιόλας σε μια συγκριτική ανάλυση. Τελικά, τι μοντέλο θέλουμε να υιοθετήσουμε σαν χώρα, στο τι σχέση θα έχουμε με τη διασπορά μας. Είναι ένα μοντέλο αντίστοιχο όπως της Γαλλίας, που έχει δώσει πάρα πολύ καιρό τώρα έδρες στον κόσμο της διασποράς. Είναι ένα μοντέλο αλλά Τουρκία, όπου έχεις τον Ερντογάν να πηγαίνει για προεκλογικές εκστρατείες στη Γερμανία. Τον πιο δεν τον άφησα να θυμάμαι, αλλά όχι, εγώ συμφωνώ με τη Γαλλία ότι θα πρέπει να υπάρχουν έδρες, γιατί έτσι δημιουργείται μετά και σχέση πολίτη. Να πούμε ότι το Ισραήλ δεν έχει αυτή την δυνατότητα ναι. δώσει μάλλον στον κόσμο του εξωτερικού. Πρέπει να είσαι κάτοικος για να μπορέσεις να ψηφίσεις στο Ισραήλ. Περιπτώσει κιόλας το Ισραήλ δεν έχει σύστημα με έδρες οι οποίες ανήκουν σε συγκεκριμένη γεωγραφική οντότητα μέσα στη χώρα. Όχι. Είναι ένα εθνικό ψηφοδέλτιο. Έτσι. Αλλά βεβαίως το Ισραήλ είναι ένα παράδειγμα ή αντιπαράδειγμα του πώς μπορεί να συνεισφέρει κάποιος από τη διασπορά. Νομίζω και η δική μας πολιτική μιας χώρας. Έχει λίγο πολύ ακολουθήσει τη γαλλική. Αν αφήσουμε εντάξει το προεδρικό και όλα, το υπόλοιπο είναι λίγο γαλλικής λογικής. Δηλαδή, όλο το bureaucracy της Ελλάδας έκανε κατά τη στοιχεία της γαλλικής. Μα και το ότι είπες τώρα ότι το προεδρικό, δεν έχουμε προεδρικό σύστημα, αυτό που έχει καταλήξει να γίνει όμως είναι το ότι ο πρωθυπουργός. Έχουμε κομματικό. Όχι, όμως και ο πρωθυπουργός αντίστοιχα έχει λάβει όλες τις εξουσίες οι οποίες θα είχε ή μάλλον έχει ο πρόεδρος. Είναι παντοκράτορας ο πρωθυπουργός στην ελληνική, ας πούμε, πολιτική. Είναι παντοκράτορας, δηλαδή έχει όλες τις εξουσίες πάνω του. Το οποίο είναι τρομακτικό, γιατί βλέπουμε τι γίνεται. Να πούμε κάποια. Δεν ξέρω, ΠΚΠ. Ναι. Τέλος πάντων. Μια σειρά από σκάνδαλα. Next time. Και για να προλάβουμε και λίγο. Και πραγματικά δεν θέλω να είναι τόσο λίγο, αλλά δεν έχουμε και πολύ χρόνο. Να αναφέρουμε λίγο και για το τεράστιο ζήτημα που προέκυψε για τους 200 κομμουνιστές που εκτελέστηκαν μετά το 1944 από Ναζί. Και βρέθηκαν οι φωτογραφίες όταν περπατούσαν να πάνε προς το απόσπασμα, νομίζω κάπου στο eBay. Ναι. Το οποίο το θεωρώ τραγικό. Δεν ξέρω πώς προέκυψε, αλλά δεν έχω μπει πολύ σε βάθος. Αν μπορείς λίγο ακόμα να καταλάβω και εγώ κιόλας την αλληλουχία, το σκεφτόμουν τις προάλλες, την αλληλουχία των γεγονότων για να μπορεί να ανακαλυφθεί αυτό από τον ελληνικό τύπο και να γίνει ένα ζήτημα. By chance. Πραγματικά by chance, έτσι, γιατί τώρα μιλάμε για ένα post στο eBay, όπου είχε μόλις ένα πάρα πολύ μικρό κομμάτι των φωτογραφιών. Να πούμε ότι ουσιαστικά εδώ έχουμε έναν κύριο από το Βέλγιο, ο οποίος είναι συλλέκτης από φωτογραφίες και άλλο υλικό από το Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο και συγκεκριμένα την πλευρά του Ναζί, και χωρίς να ξέρει ο ίδιος τη σημασία του υλικού που έχει ουσιαστικά βάλει προς πώληση, βάζει μια αγγελία τέλος πάντων, η οποία έχει φωτογραφίες όπου βλέπεις ξεκάθαρα κιόλας, όπως λες, τους ανθρώπους υπερήφανα να πηγαίνουν προς το απόσπασμα. Και η συζήτηση που έχει προκύψει στην Ελλάδα και εμείς δεν μπορούσαμε να την αφήσουμε είναι αν η μνήμη έχει ιδεολογική ταυτότητα. Ναι. Δηλαδή ανήκει αυτό στην αριστερά, το ΚΚΕ ούτε καν αυτό δεν θέλει, αλλά ανήκει στην ευρύτερη αριστερά, την αντιστασιακή αριστερά, ή ανήκει στο έθνος. Ναι. Πώς το βλέπεις εσύ? Γιατί εγώ έχω μια πολύ σπεσιφική άποψη. Εγώ θα πω το ότι δεν πρέπει να ξεχνάμε ποιοι ήταν, τι κάναν ποιοι. Σίγουρα ήταν για πολύ κόσμο μια ευκαιρία να πάμε πίσω στα γεγονότα τα οποία προκύπτουν ουσιαστικά από τότε που αλλάζει κιόλας η πορεία και η ρότα στο Δεύτερο Παγκόσμιο Πόλεμο, το 1943 και μετά, όπου οι Γερμανοί είναι προς το να χάσουν. Και εδώ πέρα, όταν λέω εδώ πέρα εννοώντας εντός των ελληνικών συνόρων, βλέπουμε αντιστασιακές οργανώσεις να διαιρούνται, αλλά να γίνονται και ακόμα πολύ πιο βίαιες προς τον κατακτητή. Έτσι. Και εκεί πέρα... Αντίσταση θα το πω εγώ αυτό. Αυτό είναι μια αντίσταση ακριβώς. Είναι μια αντίσταση η οποία δεν μπορούμε να πούμε το ότι είχε πάλι όμως απαραίτητα
ιδεολογικό πρόσημο ως προς το σύνολο των συμμετεχόντων. Εγώ αυτό θα έλεγα. Δηλαδή, να και η διαφωνία μας η πρώτη. Έτσι, θεωρώ το ότι... Disagreeing agreeably. Ακριβώς. Θεωρώ το ότι υπήρχε σίγουρα ένα ιδεολογικό πρόσημο ως προς τους ανθρώπους οι οποίοι ηγούνται την αντίσταση, αλλά δεν είναι το ότι όλοι όσοι συμμετείχαν σε αυτό το εγχείρημα ήθελαν την κομμουνιστική επανάσταση. Και εκεί πέρα είναι που... Αυτό δεν θα μπορείς να το ξέρεις ποτέ. Είναι που έχουμε το θέμα είναι ποιοι καναλίδι. Και την παρέμβαση του κύριου Κάλιβα, όπου ουσιαστικά θέλει να διαφοροποιήσει μεταξύ του αντιστασιακού και του επαναστάτη και θέλει κιόλας να μας υπενθυμίσει ότι ο εμφύλιος πόλεμος έχει ξεκινήσει ήδη από το 1943 και την περίοδο που βλέπουμε αυτή την κίνηση είναι η πρώτη, ας πούμε, από τις πρώτες. Όπου η παρεπτός γίνεται ως αντίπινο για το γεγονός ότι προηγουμένως είχε η αντίσταση δολοφονήσει κάποιον στρατιωτικό ναζί ακριβώς. Την ίδια περίοδο βλέπουμε κιόλας ουσιαστικά έναν εμφύλιο μεταξύ αντιστασιακών οργανώσεων και συγκεκριμένα την πολύ αιματηρή συμπλοκή μεταξύ αριστερών και έτσι πιο δεξιών. Ανήκει η αντίσταση στους κομμουνιστές, ναι ή όχι? Αυτή είναι μια... Κοίτα, θα πούμε δύο facts εδώ πέρα. Ένα είναι το ότι οι άνθρωποι οι οποίοι εκτελούνται στο συγκεκριμένο στρατόπεδο εκτελούνται γιατί είναι κομμουνιστές. Και αυτό είναι που κιόλας θέτει στο διάλογο και ο κύριος Μαρατζίδης, ο οποίος να πούμε ότι έχει συγγράψει ένα βιβλίο με τον Καλίβα, το οποίο εκδίδεται το 2015, και εκ τότε αυτοί θέλουν κάπως να δώσουν μια νέα ανάγνωση για το ρόλο της αριστεράς στην αντίσταση και τελικά ποιο είναι το χρονοδιάγραμμα το οποίο βλέπουμε τότε. Τώρα, το δεύτερο fact το οποίο θέλω να πω είναι το ότι εντάχει είναι το ότι οι άνθρωποι αυτοί δεν ήταν αντιστασιακοί. Έτσι. Εννοώντας δεν ήταν οι ίδιοι ή κάποιοι φίλοι τους, τέλος πάντων. Αντίπεινα ήταν ακριβώς. Ήταν θύματα αντιπίνων. Έτσι. Και εάν ανατρέξεις και λίγο στην ιστορία, τα αντίπεινα ήταν πρωτοβουλία κάποιου Έλληνα δοσύλλογου. Άρα ποιοι ήταν οι δοσύλλογοι και ποιοι ήταν οι αντιστασιακοί. Έτσι, και είχαμε ένα βιβλίο για το δοσυλλογισμό το οποίο έγινε πραγματικά viral με μια περιοδεία η οποία είχε πάρα πολύ κόσμο, ενώ μια περιοδεία για την παρουσίαση του βιβλίου είχε πάρα πολύ κόσμο οι οποίοι πήγαν και... Αυτό κατατρέχει νομίζω και την πολιτική τάξη ακόμα. Δηλαδή, υπάρχει κάτι στην κοινωνία. Ακριβώς, οι δοσύλλογοι... Ότι ουσιαστικά υπάρχει μια αδικία η οποία δεν έχει κάπως εκπληρωθεί. Δεν μάθαμε ποιοι είναι οι δοσύλλογοι. Δεν μάθαμε ποιοι είναι οι δοσύλλογοι και δεν το πληρώσανε απαραίτητα. Ακριβώς, γιατί μετά το 1974, να το πούμε πολύ γρήγορα, οι φάκελοι καταστράφηκαν. Καταλαβαίνω τη λογική γιατί, για να μην υπάρχει εθνικός διχασμός, για να μην προκύψουν πάλι ποιοι είναι αυτοί κτλ. Όλο αυτό fair. Αλλά ας πούμε δεν μπορούμε να σχετικοποιήσουμε την αντίσταση των κομμουνιστών, γιατί αυτό θα ήταν μια αδικία προς την ιστορία και προς τους ίδιους τους ανθρώπους αυτούς. Να πούμε το ότι μόνο και μόνο οι φωτογραφίες σε οποιονδήποτε τις βλέπουν. Δεν έχω δει άνθρωπο να πηγαίνει σε απόσπασμα και να είναι τόσο proud. Δίνουν μια αίσθηση ότι αυτοί οι άνθρωποι ήταν υπερήφανοι για αυτό που κάνουν. Θεωρούσαν ότι ήταν μάλλον εθνικό τους χρέος και λέγεται ότι τραγουδούσαν τον εθνικό ύμνο. Και εδώ νομίζω το τελειώνεις πολύ όμορφα. Δικό μας χρέος είναι να μπορούμε να συνομιλούμε και να μην φτάσουμε σε σημεία εθνικού διχασμού, έτσι ώστε να μπορέσουμε να προτείνουμε κάτι προς τον κόσμο για να συνεχίσει το μέλλον σωστά. Για μένα όμως αυτό θα σημαίνει ότι πρέπει κιόλας να διδάξουμε στα βιβλία ιστορίας που έχουμε για τα παιδιά στο γυμνάσιο και στο λύκειο το τι ακριβώς έγινε την περίοδο εκείνη. Είναι ένα σοβαρό κενό. Ίσως πάρει κάποια χρόνια ακόμα. Δεν ξέρω πόσα χρόνια πρέπει να πάρει, αλλά πρέπει να καλυφθεί αυτό το κενό. Πρέπει να γίνει, συμφωνώ. Αυτό για σήμερα. Νομίζω ότι είμαστε ακριβώς στο χρόνο. Άρη, η πρώτη μας εκπομπή, ελπίζω να μην μας ακούσει μόνο ο γνωστός μας κόσμος. Και επίσης δεν νομίζω ότι υστερεί όσον αφορά τη βαρύτητα της θεματολογίας. Ακριβώς. Δεν είμαστε ειδικοί, είμαστε όμως πολύ ενεργοί πολίτες. Σας ευχαριστούμε πολύ. Θα τα πούμε στο επόμενο επεισόδιο. Bye bye. Γεια.